Θα ξεκινήσουμε με σύνδεση με Σουηδία, να δούμε πώς διαχειρίζεται εκεί η χώρα την πανδημία, τον κορονοϊό, τα κρούσματα και την διασπορά. Θα συνομιλήσουμε με τον ιατρό, χειρουργός, ογκολόγος, τον κύριο Ιωάννη Γκέκα. Κύριε Γκέκα, να σας ευχαριστήσω πολύ, να σας καλησπερίσω από Κρήτη. Καλησπέρα σας. Η χαρά είναι δικιά μου. Πώς κυλάει η διαχείριση της πανδημίας στην Σουηδία γενικότερα? Ένα πρώτο σχόλιο, μία πρώτη αναφορά. Ναι, ναι. Κοιτάξτε να δείτε, και εδώ έχει αρχίσει το σύστημα και πιέζεται, δυστυχώς, έτσι είναι. Βρισκόμαστε στην κορυφή του τρίτου κύματος, αλλά αυτό το φαινόμενο είναι παγκόσμιο. Δηλαδή, καμία χώρα δεν έχει καταφέρει να γλιτώσει από αυτή την πανδημία. Και εδώ αυξάνονται δυστυχώς και οι ασθενείς που καταλήγουν στις μονάδες θετικής θεραπείας και τα θύματα. Ίσως είναι λίγο καλύτερα σε σχέση με το πρώτο κύμα. Αν θυμάστε τότε η Σουηδία είχε κατακριθεί για τα μέτρα της. Και εκεί αυτό θέλω να σας ρωτήσω. Αν η αρχική χαλάρωση στον σχεδιασμό κεντρικά της Σουηδίας στην αντιμετώπιση διαχείρισης πανδημίας είχε επιπτώσεις μετέπειτα, δημιούργησε κάποια προβλήματα, χάθηκε κάπως η μπάλα, η εγρήγορση αν θέλετε? Όχι, όχι, όχι. Ξεχώρισε τη Σουηδία, δεν χάνει την μπάλα. Εντός αγωγικών πάντα, εντός αγωγικών. Ήταν διαφορετική στρατηγική. Αυτό που έχει αποδώσει όμως, έχει αποδώσει στο τρίτο κύμα στο οποίο είμαστε τώρα, βρίσκουμε μια λιγότερο θανατηφόρα κρίση του ιού. Δηλαδή οι ομάδες που ήταν ευπαθείς, είτε πλέον δεν υπάρχουν για να αρρωστήσουν, είτε έχουν μάθει και έχουν κάνει το λεγόμενο isolation, δηλαδή είναι απομονωμένοι. Σίγουρα όμως τα θύματα ήταν και παραμένουν υψηλά και στη Σουηδία. Αναφορικά με την καθυστέρηση που καταγράφεται στην εμβολιαστική διαδικασία, καταγράφεται καθυστέρηση. Θέλω να πείτε πού οφείλεται. Δυστυχώς δεν υπάρχουν εμβόλια, ένα το κρατούμενο. Δηλαδή όταν οι εταιρείες βγήκαν και είπαν θα εμβολιάσουμε και στο τέλος του 2021 θα είμαστε όλος ο κόσμος εμβολιασμένοι, δεν υπάρχουν τόσο πολλά εμβόλια. Επίσης, κάποια εμβόλια έχουν κάποιες παρενέργειες και προσπαθούν όσο το δυνατόν να περιορίσουν τον εμβολιασμό μόνο σε άτομα τα οποία πρέπει οπωσδήποτε, δηλαδή όσοι είναι άνω των 65, να εμβολιαστούν. Οι πολίτες οι Σουηδοί πώς αντιλαμβάνονται την εμβολιαστική διαδικασία, την υποχρέωσή τους να εμβολιαστούν, να κρατήσουν τα μέτρα, να τηρήσουν μέτρα, να κρατήσουν αποστάσεις? Υπάρχουν δύο αναγνώσεις. Και εδώ υπάρχουν οι αντιρρησίες, βέβαια πολύ λιγότεροι από ό,τι υπάρχουν στην Ελλάδα. Και αυτοί οι οποίοι είναι συνωμοσιολόγοι, όμως ο μέσος Σουηδός είναι ένας ασθενής, ένας πολίτης απόλυτα συνειδητοποιημένος, περιμένει τη σειρά του, περιμένει στην ουρά του, θα εμβολιαστεί και ευελπιστεί ότι μέσω του εμβολιασμού τα πράγματα κάποια στιγμή θα αλλάξουν. Και είναι και η μοναδική λύση, δυστυχώς. Δηλαδή σε όσους συνωμοσιολόγους ακούγεται περίεργο, η απομόνωση και ο εμβολιασμός είναι η μόνη λύση για να βγει όλος ο πλανήτης, όχι μόνο η Σουηδία, όχι μόνο η Ελλάδα, κανένα άλλο κράτος. Είναι δυστυχώς αυτή τη στιγμή ο μοναδικός δρόμος. Αυτή τη στιγμή, γιατί δεν έχουμε ανοίξει την κουβέντα για τη θεραπεία, γιατρέ? Θα αργήσει. Έχουμε εστιάσει εμβολιασμού, στην ατομική ευθύνη, στη στρατηγική των κυβερνήσεων σε κάθε χώρα βέβαια ξεχωριστά, αλλά ίσως πρέπει να εστιάσουμε και στη θεραπεία κάποια στιγμή, να ανοίξει αυτή η κουβέντα. Κοιτάξτε να δείτε, κάθε χώρα διαλέγει τους καλύτερους για να την οδηγήσουν και κάνουμε αυτό το οποίο μας λένε οι ειδικοί, είτε είναι η Σουηδία είτε είναι η Ελλάδα. Η θεραπεία θα αργήσει, δυστυχώς. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω, έχετε εικόνα φαντάζομαι για το σκηνικό που έχει διαμορφωθεί στην χώρα μας? Θέλω ένα σχόλιο. Δυστυχώς τα πράγματα στην Ελλάδα δεν πήγαν όπως τα περιμέναμε, όπως είχε δείξει το πρώτο κύμα. Είχαμε μιλήσει ακριβώς ένα χρόνο πριν και μιλούσαμε τα καλύτερα λόγια για τους Έλληνες. Δυστυχώς δεν συνεχίστηκε αυτή η υπακοή. Καταλαβαίνω, είναι πολύ δύσκολο να συγκρατήσει τον κόσμο και εδώ οι νεολαίοι δεν συγκρατιούνται, δεν εφαρμόζουν τα μέτρα. Ήταν δυστυχώς, θα μπορούσε η Ελλάδα να τα πάει καλύτερα. Είχε καλύτερα εχέγγυα, είχε καλύτερο ξεκίνημα, είχε καλύτερο start. Πού οφείλεται αυτή η χαλάρωση γενικότερα, συνοτροπία, σε συμπεριφορά? Δεν υπάρχει μόνο ένας λόγος. Δεν μπορεί να δείξει το δάχτυλο και να πει ότι φταίει ο Έλληνας πολίτης ή φταίει η ελληνική κυβέρνηση. Είναι πολλοί παράγοντες. Ο Έλληνας είναι δύσκολος να μπει σε καλούπια, είναι δύσκολο να ακολουθήσει μια τακτική. Και επίσης το ελληνικό κράτος είχε αγγυλώσει και προβλήματα
τα οποία δεν μπορούσε να τα ξεπεράσει. Και ένα από αυτά είναι δυστυχώς, το λέω δυστυχώς γιατί είμαι Έλληνας γιατρός, ο οποίος δουλεύω 10 χρόνια στο εξωτερικό, είναι το σύστημα υγείας έχει παραμεληθεί χρόνια, όχι τώρα, χρόνια. Μάλιστα, εικόνες συνωστισμού, περιστατικά συνωστισμού στην Σουηδία υπάρχουν, καταγράφονται? Καταγράφονται και εδώ, υπάρχουν και εδώ, υπάρχει συνωστισμός. Σας είπα και εδώ, είμαστε ακριβώς στο top στην κορυφή του τρίτου κύματος και θα γίνει και χειρότερα γιατί το περασμένο Σαββατοκύριακο ήταν το Πάσχα το καθολικό, οπότε όπως καταλαβαίνετε υπήρχε πιο πολύ συνωστισμός οικογενειακά ή σε τουριστικά θέατρα και περιμένουμε αυξητική τάση. Γιατρέ, πώς διαμορφώνονται οι δομές υγείας στην Σουηδία? Υπάρχει πρωτοβάθμια περίθαλψη? Όλα ξεκινούν από την πρωτοβάθμια. Είναι το δεν κατευθύνονται όλοι δηλαδή στα νοσοκομεία? Όχι, όχι. Το κέντρο υγείας παίρνει πολύ μεγάλο όγκο ασθενών και τα νοσοκομεία απορροφούν αυτούς οι οποίοι δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν στο κέντρο υγείας της περιοχής τους, της γειτονιάς τους. Μάλιστα. Η προτροπή σας στους τηλεθεατές της εκπομπής που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, γιατρέ, ποια είναι? Να κάνουν υπομονή, να κλείσουν τα αυτιά τους στις ειρήνες και στους συνωμοσιολόγους, να περιμένουν τη σειρά τους να εμβολιαστούν, να αποφεύγουν τον συνωστισμό. Κάποια στιγμή θα αρρωστήσουμε όλοι μας. Το θέμα είναι πότε. Όσο αργότερα αρρωστήσει κάποιος, τόσο περισσότερες πιθανότητες έχει να εμβολιαστεί είτε να υπάρχουν θέσεις στη μονάδα συστατικής θεραπείας. Αυτό είναι το πρόβλημα, να μην πάει όλος ο κόσμος στα νοσοκομεία ταυτόχρονα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Είστε αισιόδοξος για τους καλοκαιρινούς μήνες? Είμαι αισιόδοξος από τη φύση μου και δεν μπορούμε να κάνουμε κι αλλιώς. Ο πλανήτης όλος πλήττεται. Πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι, πρέπει να κοιτάμε θετικά, πρέπει όμως και να εφαρμόσουμε τα μέτρα. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Γκέκα, να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλό απόγευμα.